Είμαι μαλάκας και Ανάσιος, είμαι μαλάκας και πολύ χαζός. Είστε από το γενελά. Καμιέται. Μαλάκα. Μαλάκα, βγάζεις δεινόσαυρους βγάζεις. Μαλάκα, τι βγάζεις. Μαλάκα, τι έφαγες, ξέρω εγώ. Δεν βγάζω όλη μου τη δύναμη να βγάλω τον αέρα. Τον βγάζω σιγά σιγά. Να άκου. Και πες να ανακάλυψα καινούργιο τρόπο να ανέβεις στο δέντρο. Εγώ πες να θέλω να ξανακλάσω. Spinning needle attack, τέλεια, ωραία. Δώσε άκρη. Tornado, battle mode, engaged. Ναι ρε Tails, πήδαμε από έτσι ρε φίλε, 24 αυτό είναι. gold coins. Αυτό είναι. Easy peasy. 24 V-Bucks. Άλλη γυμνό! Άλλη γυμνό! Ω μαλάκα, έχει και ρόγο αυτή τη φορά, Γιάννη, έχει και ρόγο αυτή τη φορά. Κάμε σε ένα θα μένω. Ναι, καραγκιόζη, κλείσε μου απ' έξω. Εντάξει, αυτοί κάτι κάνουνε κάτω από το μισολάρι, ρε. Απλά κάνουν χορύπανς. Απλά κάνουν χορύπανς. Λοιπόν, αυτά τα δύο είναι ισοσχελή. Ωραία. Άρα είναι 110, 150 μείον 110 είναι 40, δια 2 είναι 20. Άρα πρέπει να πάμε 20. Γάμο το σπίτι του ρε μαλάκα! Δεν υπάρχει ένας single λόγος να είναι τόσο νευριασμένος, ρε. Τι είπες? Τι είπες και εσύ λέει, ναι τώρα. Τι είπες ρε! Θα παίζω τρίβια ρε μαλάκες. Ούτε καν το που... Μαλάκα. Αμέλη. Αλλά εντάξει. Good. Όχι. Καλά πας πιστεύω. Ω, και βιδωτό. Ωραία. Έχεις βάλει γκόρια, Νικόλα? Ναι. Ωραία, εγώ τραβάω βίντεο. Πάμε. Ω, πρέπει να μπει και κάτι πίκτορα, κάτσε. Okay. Καλά εντάξει. Call me a tennis ball. Να μόκ. Θα μου δείξεις πώς το έκανες. Α, είναι πολύ απλό. Πας leak client, ρυθμίσεις. Εγώ το πιο κοντινό που έχω τον Τζακρίνα ρε μαλάκα που είναι γιάμπαλος. Κάτσε ρε μαλάκα Τζακρίνα, με έχεις χαμίσει. Δεν έχω κάνει τίποτα εγώ Ο μπρο γιατί μιλάει από την κουζίνα. Δεν ξέρω, μιλάει περίπου 5 έτη φωτός μακριά από το mic του. Επιθυμείς να μιλήσω μέσα στη μάνα σου. Μαλάκες, έχει κανείς ένα fuse. Ναι, τώρα. Έλα Γιάννη, το θες με μποξουνά να το στείλω. Ναι ρε, αν μπορείς. Έγινε. Με αερίς. Μάρις. Έπρεπε να κάνεις ακούσει καλά, μια ρε. τα νεύρα μου καμιά φορά. Βάζω το μάξι στο μου και θα το φυσάω. Και όταν λέω όχι δεν το βάζω μπροστά στο στόμα. Το βάζω μέσα στο στόμα, στο φάριγγα να πατάει πνεύμονα θέλω. Αυτή η συνήθεια της πίπας. RG, έχεις βρει ποτέ backpack σε cargo hold? Μέσα πολλές φορές. Να, Αλήθεια σου λέω τώρα. Με ό,τι αρχίδια κουβαλάω, αλήθεια σου λέω. Λογικά κατάλαβε κάτι τι λες. Όχι τα αρχίδια σου ρε φίλε, είπαμε, εντάξει, μην το βάλεις και στα αρχίδια σου. Εντάξει. Εμένα θα μ' Είναι αρκούσε σαν ένα ναι ρε σακούλα. φίλε, εντάξει. Είναι σε σακούλα αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτή τη Τι στιγμή ακούω ρε, δεν έχω γαμίσει πολύ και δεν έχω χύσει. Οπότε όλο το σπέρμα έχει μαζευτεί στα παπάρια μου. Μαλάκες κατάπια ρε. Τα χέρια μου. Μάγκες, έχω κάτι πολύ σημαντικό. Και έλεγα θα κλάσει ή θα ρευτεί στο mic. Τα έχω ψάξει και εδώ. Έχω γλύψει όλο το map ρε. Change pool εδώ μέσα. Μπορείς να γράψεις και εμένα. Κάτσε θα βαγάσω να βεμπάρω λίγο. Έχει κανένα φλερ. Όπα, πού έφυγε αυτό ρε. Φύτω σε φλέβα στο μέτωπο. Σε εσάς δεν παίζει να ακούστηκε. Μαλάκα, γιατί βρώμισε έτσι. Τι είναι σαν... Το ακούστηκε. Μαλάκα, αυτό είναι, ναι! Τι είναι. Ναι! Ξέρω τα χέρια μου. Δεν έχω καταφέρει να παρακολουθήσω μάθημά του χωρίς να με πιάσει μόνο εγκέφαλος. με Έκανα το τα monitor. μάτια μου έτσι με δύναμη, κατάλαβες, για να Ναι, κάνω ναι, focus. ναι. Ήμουνα, «Α, ναι, πληροφορία, ναι, Ναι, ναι». ναι, overstimulation. Ωραία είναι, μ' αρέσει. Α, και εμένα μου αρέσεις. Μπίλι, ποιο το τραγούδι ρε, το στείλες. Αλλά γιατί δεν το στέλνεις, να μέχρι κι εγώ, να. Το πρώτο πράγμα και μπροστά του.